Φίλες μου, καλησπέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνουμε ροξάκια. Έχω κάνει κάποια προετοιμασία. Τελικά που θα χρειαστούμε είναι ένα φλιτζάνι χλιαρό γάλα, ένα φλιτζάνι λάδι, 2 αυγά, μία μαγιά, ένα μπέκι, ένα κουταλάκι γαρίφαλο, ένα κουταλάκι κανέλα, μία βανίλια, 4 κουταλιές κακάο, αλεύρι όσο πάρει. Για το σιρόπι θα χρειαστούμε 4 σκούπες νερό, 4 σκούπες ζάχαρη και ένα ξυλάκι κανέλα και μία φλούδα λεμόνι. Εγώ δεν είχα και έβαλα λίγο χυμό. Η διαδικασία που θα χρειαστεί είναι να ανοίξουμε δύο φύλλα σε άσπρο και 2 φύλλα με κακάο. Κακάο θα χρειαστούμε γύρω στις 4 κουταλιές. Χωρίζουμε τη ζύμη σε 4 κομμάτια και κάνουμε αυτό ακριβώς που βλέπετε. Μετά πάμε εδώ και κόβουμε σε κομμάτια, όπως είναι στο ταψάκι. Για όποια σας απορία, στείλτε μου μήνυμα. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία.